Να ευχηθώ και εγώ σε όλους, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Να ευχηθώ καλή και δημιουργική θητεία στο ανώτατο όργανο του Δήμου μας, που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Όπως ξέρετε, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα στα οποία θα κληθούμε να πάρουμε πολιτικές αποφάσεις, να διαχειριστούμε πολιτικά, με πρώτο ίσως στο άμεσο μέλλον το νέο νόμο πλαίσιο, το νέο μοντέλο διαχείρισης των υδάτων, το οποίο ήδη δρομολογείται. Και πολλά άλλα τα οποία όταν έρθει η ώρα θα πάρουμε θέση. Στο πλαίσιο αυτό θεωρώ αναγκαίο τη ζωντανή μετάδοση όλων των Δημοτικών Συμβουλίων. Γίνεται σχεδόν σε όλους τους Δήμους της χώρας. Και αν δεν κάνω λάθος, είμαστε ο μοναδικός Δήμος στην Κορινθία που δεν το κάνει. Για την άμεση και πλήρη ενημέρωση όλων των πολιτών. Επίσης, η Δημοτική Αρχή να μεριμνήσει άμεσα για την απρόσκοπη πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες του Δήμου. Όλων των δημοτικών μας συμβούλων. Τέλος, στα πλαίσια της δημοκρατίας, αλλά και του σεβασμού στο θεσμικό ρόλο που έχει η μειοψηφία, θα ήθελα ο Δήμαρχος προσωπικά να δεσμευτεί για την παραχώρηση εντός του δημαρχιακού καταστήματος ενός χώρου γραφείου για τις ανάγκες της δημοτικής μας παράταξης. Αυτά είχα να πω. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση σχετικά με την πρόσκληση, Πρόεδρε. Πολλά θέματα έχουν έρθει χωρίς και εισηγήσεις, χωρίς κάποια αναγκαία συνημένα. Αυτά κατά τη γνώμη μας. Δεν κρύβεται τίποτα σκοπιμότητα, δεν καταγγέλνουμε κάτι, δεν αφήνουμε κάτι υπονοούμενο. Έχετε μάθει να δουλεύετε με κάποιο τρόπο. Εμείς δουλεύουμε με κάποιον άλλο τρόπο. Θα δώσω παραδείγματα κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης. Θα θέλαμε να ενημερωνόμαστε καλύτερα πριν έρθουμε εδώ. Εδώ υπάρχει και προηγούμενο αίτημα για να έχουμε και ένα χώρο δικό μας. Έγινε θέμα και στη Δημοτική Επιτροπή χθες με τον Πρόεδρο και τα σχετικά. Θα βρούμε μια λύση, να βρούμε τη συνισταμένη που πρέπει για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε τα επόμενα 5 χρόνια αποδοτικά για το Δήμο μας. Αυτός είναι και ο σκοπός και όλων μας. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, παρατήρησα και κάτι άλλο στην πρόσκληση, ότι δεν γράφεται το χώρο. Εννοούμε το χώρο εδώ. Στο μήνυμα, στο τηλέφωνο, ήρθε. Για να είμαστε σωστοί. Στην πρόσκληση δεν γράφεται. Υποθέτω από ντροπή. Γιατί όντως αυτό που συμβαίνει εδώ μέσα είναι ντροπή. Δεν είναι χώρος Δημοτικού Συμβουλίου, το είπατε κι εσείς πριν. Υπήρχε ο χρόνος. Δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Τώρα ακούσαμε τα πρώτα λόγια και ομολογώ ότι χάρηκα. Ωστόσο, δεν υπάρχει δυνατότητα εδώ να μιλήσουμε. Δεν έχουμε ένα χώρο να γράψουμε. Να πιούμε ένα ποτήρι νερό, να έχουμε μπροστά μας ένα μπουκάλι νερό. Οτιδήποτε. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Δεν μπορούμε να μιλάμε εδώ με κάποιον συνάδελφο που είναι 5 θέσεις πίσω ή καλή ώρα στην άλλη άκρη. Αυτό δεν είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό είναι ντροπή για το Δήμο μας, ντροπή για την πόλη μας. Και μακάρι να μαθευτεί και πιο πέρα και καλά κάνετε δεν το γράψατε, γιατί η πρόσκληση αυτή πηγαίνει και παντού.
Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό, εμείς το θέμα αυτό, παρότι πήρατε θέση, κύριε Πρόεδρε, δεν θα το παραπέμψουμε στις καλένδες. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο σήμερα προτείνω το θέμα και το διαβάζω ακριβώς, γι' αυτό και άνοιξα. Διαμόρφωση αίθουσα συνεδριάσεων Δημοτικού Συμβουλίου με προσβασιμότητα για ΑΜΕΑ να μπει ως κατεπήγον σε ψηφοφορία. Ώστε να δοθεί. Να τελειώσω, κύριε Πρόεδρε. Μια και μου δώσατε το λόγο, το λέω. Ώστε να δοθεί λοιπόν η ρητή εντολή στον κύριο Δήμαρχο ως εκτελεστικό όργανο να υλοποιήσει την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Το Δημοτικό Συμβούλιο στο σημείο αυτό καλείται να αποφασίσει αν το θέμα αυτό θα ψηφιστεί, θα συζητηθεί ως θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης. Δημήτρη, θα ήταν καλό αν το θέμα παραταθεί και συνεχίζει να υπάρχει, να το φέρετε όπως έχετε δικαίωμα στην ειδική συνεδρίαση. Μα δεν δημιουργούμε κανένα πρόβλημα με την πρότασή μας, κύριε Πρόεδρε. Εμείς ίσα βοηθάμε να υλοποιηθεί μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε. Απλά επειδή είναι ανέφερε. Ούτε για χρονοδιάγραμμα μιλήσαμε, τώρα κάτι είπε ο κ. Αντιδήμαρχος για πιθανή ημερομηνία τέλος του μήνα που θα φύγει κτλ. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και για μας, και για εσάς δεν είναι εξαιρετικά επίγον. Μπορεί να πάει και τέλος Φεβρουαρίου. Για μας είναι. Ωραία, οπότε επιμένετε να θέλετε. Φυσικά και επιμένω για το καλό. Καλώς. Του Δήμου. Δεν επιμένω για κάτι προσωπικό. Δεν είναι συνθήκες αυτές. Εδώ πέρα. Εγώ αιτιολογώντας ότι κατά την άποψη. Μα δεν δημιουργούμε κανένα πρόβλημα παίρνοντας μια τέτοια απόφαση. Δεν κάνουμε τίποτα. Θεωρώ ότι ελείπει το κατεπήγον, το στοιχείο του κατεπήγοντος για να συζητήσει το θέμα, οπότε προσωπικά εγώ είμαι κατά. Βοηθάμε τον κύριο Δήμαρχο να υλοποιήσει μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είναι θέση του θέματος εκτός ημερήσιας